Γεια σας, καλώς ήρθατε στο δεύτερο part του βίντεο και συνεχίζουμε από εδώ που σταματήσαμε. Βασικά όχι ακριβώς από εδώ. Τώρα με έχει πάει σε ένα άλλο μέρος. Αλλά θεωρητικά είναι... Α, ωραία, ναι. Ναι, ευχαριστώ πολύ που μου σπάσε στο φως, τεράστια περιέργεια. Τι είναι όλο αυτό, παιδιά? Ναι, ωραία, και ήταν κάπου εδώ, θυμάμαι καλά. Όπου τώρα θα βρω τον τεράστιο εδώ, ο οποίος με ακολουθάει. Εγώ δεν μπορώ να πάω πουθενά, έχω κολλήσει εδώ. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα ουσιαστικά. Το μόνο που μπορώ να κάνω είναι, εκτός από το σταυρό μου, είναι να τον αφήσω να με πιάσει, μάλλον, δεν ξέρω, αλήθεια. Τι... Α, εντάξει, άνοιξα το φως και τον έδιωξα. Μια χαρά. Τον τρόμαξα και έφυγε, τον τρομάζει το φως. Μόνο που με πλησιάζει, έτσι. Με πλησιάζει, απλά κινείται. Οκ, απλά στέκεται εκεί σαν τον περίεργο, να πούμε. Σαν τον κρύπουλα. Και αυτός ανοίγει το... Δηλαδή εγώ ανοίγω το φως και αυτός πάει και το ξανακλίνει. Αυτό τώρα τι είναι? Κάποιος τραγουδάει. Έτσι, κάποιος... Δεν με πιάσε ένας έτσι ίστρος, ας πούμε, και θέλει να τραγουδήσει. Ο φούρνος χορεύει στο ρυθμό τραγουδιού που φαίνεται. Δεν ξέρω τι πρέπει να κάνω, έχω κολλήσει πραγματικά. Υποθέτω ότι κάποια στιγμή κάτι θα αλλάξει στο παιχνίδι και θα μπορέσω να πάω και κάπου αλλού. Αλλά μέχρι να αυτό το κάτι να αλλάξει, σίγουρα θα φάω ένα πολύ καλό jumpscare και θα με ακούτε να φωνάζω και να ουρλιάζω. Αλήθεια δεν ξέρω τι πρέπει να κάνω. Έχω κολλήσει εδώ, δεν προχωράει. Λες και έχει πει κάποιο εμπόδιο, λες και έχει παραλύσει και δεν μπορεί να προχωρήσει. Διακόπτη δεν έχω. Τι πρέπει να κάνουμε, παιδιά? Α, άνοιξε ο φούρνος. Έρια, το φαΐ είναι έτοιμο. Α, αυτά τα δύο μοιάζουν με εκεί πέρα, την κυταριά. Και τώρα θα φάω ένα καλό jumpscare, έτσι, είναι σίγουρο, δηλαδή τώρα κάτι θα γίνει πολύ καλό. Κάτι έχει να κάνει με το μπάνιο τώρα. Δεν πλησιάζω το μπάνιο, θα πλησιάσω εδώ. Λοιπόν, πιστεύω ότι αυτή η κούκλα θα πέσει πάνω μου, δηλαδή κάτι θα κάνει, θα σηκωθεί ή δεν ξέρω τι. Λοιπόν, ωραία. Οπότε, ναι, καλά, εγώ τώρα δεν να βρω τα σύμβολα. Πού να ξέρω, ρε παιδιά, ποια είναι τα σύμβολα? Ναι, μέχρι να γίνει αυτό. Για να δούμε, κάπου το δείχνει. Η κούκλα δεν κοιτάει εδώ. Α, η κούκλα κοιτάει εμένα. Ναι, ωραία, τέλεια. Ναι, το φως άστο καλύτερα, μην το κλείνουμε. You can hide under the bed. Οκ, πώς το κάνω αυτό? Το κουμπί θέλω να μάθω, το κάνω. Σε περίπτωση που έρθει ο φίλος μας, ο τεράστιος. Υπάρχει κάποιο κουμπί, παιδιά, αποσκευή. Ή θα το κάνει αυτόματα μόνος του? Αυτό θέλω να ξέρω. Μάλλον θα μου το πει το παιχνίδι, θα μου πει, ξέρω εγώ, πάντα αυτό για να σκέψεις. Το εύχομαι βέβαια, το πει, αλλιώς θα με πιάσει και θα με σκοτώσει. Θα με κανιβαλίσει τελείως. Ναι, η αλήθεια είναι ότι τώρα δεν υπάρχει άλλο δωμάτιο που φωτίζεται. Άρα πραγματικά δεν ξέρω πού πρέπει να πάω. Εδώ έχει κάτι. Α! Δείχνει ένα σαν... Άρα σε όλα πρέπει να βάλω αυτό. Να, πιστεύω τι είπα τώρα. Παίζω indie horror, σίγουρα θα είναι κάτι πολύ σύνθετο. Και θα μπορώ και να το βρω κιόλας. Ναι, πολύ καλή ιδέα μου κλείσετε το φως, δεν βλέπω τίποτα τώρα. Εντάξει, λοιπόν, μην με κοιτάς εσύ, τρομάζω. Εδώ έχουμε κάτι, κάποιο σημάδι. Κάτι να μου δείχνει τι μπορώ να κάνω. Α, μου κλείσαν και την πόρτα, τέλεια. Ναι. Μου αφήσετε μόνο αυτή την κούκλα, τέλεια. Σας ευχαριστώ. Όπα. Α, τι είναι αυτό?
αυτό είναι το δεύτερο σύμβολο που πρέπει να βάλουμε. Λογικά γίνονται με κάποια ακολουθία, δηλαδή. Μάλλον αυτό που βρίσκω δηλαδή είναι το επόμενο. Το έχουν υπολογίσει developer ότι πρώτα θα βρω αυτό, ας πούμε, και μετά. Εκτός το δείχνει κάτι άλλο, όχι, δεν δείχνει. Αλλά μπορεί ο καθένας να δείχνει άλλα πράγματα. Ίσως πίσω το πετσάρι που έχει πέσει. Πιστεύω είναι το τρίτο. Όπα, στο ταβάνι. Το τρίτο είναι στο ταβάνι, ωραία. Και είναι ένα σαν μια κρεμάστρα. Αυτό είναι ουσιαστικά. Να το βάζουμε εδώ. Όχι, ας πάει έτσι. Οκ. Και τώρα και το τέταρτο μένει, το οποίο πιστεύω ότι θα είναι κάπου εδώ, θα φαίνεται. Ίσως η πόρτα στο δεν την ανοίγω, δεν θέλω. Το τέταρτο πιστεύω ότι θα είναι κάπου εδώ. Όχι, το ταβάνι είναι αυτό. Ναι. Κοίτα, θα το βρούμε. Το τέταρτο τι γίνεται? Α, απλά κρύβουμε κάτω το κρεβάτι και βρήκα και το τέταρτο. Ωραία. Τώρα δεν ξέρω αν είναι σωστή η σειρά και πώς το καταλαβαίνω αυτό. Για να δούμε αν θα ξεκλειδώσει κάποια στιγμή εκεί που τα πατάω. Όχι, δεν το πρέπει ξεκλειδώσει. Αλλά τώρα σκέφτηκα κάτι άλλο. Δείχνει κόκκινο, το δείχνει κόκκινο, οπότε αν αυτό είναι το κόκκινο. Α, ναι, ωραία. Αυτό είναι το κόκκινο. Άρα εδώ μπαίνει αυτό. Εκεί που έδειχνε το... Oh my god. Τι είναι αυτό? Λοιπόν, ναι, τέλος πάντων. Αυτό το περίεργο σύμβολο που μοιάζει με μια κλεψίδρα πάνω σε ένα τραπέζι είναι μοβ. Ωραία. Μοβ, τόσο μπλε βασικά, το μοβ δεν ξέρω γιατί. Έχουμε μια μικρή χρωματοψία από ό,τι φαίνεται μάλλον. Πρέπει να πάω στο ταμείο το κάποια στιγμή. Το τρίτο που το είδα, παιδί. Το τρίτο ήταν... Λοιπόν, πρέπει να τελειώνω γιατί νιώθω ότι κάτι δεν πάει καλά εδώ πέρα. Ωραία. Α, αυτό είναι πράσινο, αυτό το πράγμα που είναι σαν... Τι είναι αυτό? Τέλος πάντων, είναι πράσινο. Λοιπόν, γρήγορα πρωτού είναι μεγάλη μαλακία. Όχι! Τι έκανα? Πράσινο. Ήταν πράσινο και ήταν ένα πολύ περίεργο σύμβολο αυτό. Ωραία. Τώρα το μπλε τι ήταν, γιατί πήγα και το πήραξα κατά λάθος. Ήταν αυτό. Αυτό ήταν. Ναι, αυτό ήταν. Και μένει τώρα το κίτρινο. Και το κίτρινο είναι... Πού ήταν το κίτρινο? Κάπου ήταν, δεν θυμάμαι τώρα. Α, ναι, εδώ μέσα. Ναι, και είναι ένα σαν... Ναι. Δεν μπορώ να καταλάβω να είναι πολύ περίεργο σήμερα. Σαν κάποιο αυγό μοιάζει. Ωραία. Κάτσε να δει τώρα. Θα φάω ωραίο jumpscare. Α, ωραία. Υπέροχα. Ας γίνει λίγο ακόμα τρομακτικό. Γιατί όχι. Τουλάχιστον τώρα έχω φως. Κάτι σαν φως. Γιατί φαίνονται έτσι εικόνες. Και μάλλον πρέπει να πάω εδώ μέσα. Όπου έχει μια καρέκλα. Ναι, σαν μαλάκας μπήκα μέσα. Οκ, αυτό μοιάζει με το F της συνάρτησης F. Ναι, γενικά είχα έδινα πανελλήνιες πριν κάτι χρόνια και έχει πολλά τέτοια. Εντάξει. Τα καταφέραμε. Περάσαμε στη σχολή. Ωστόσο δεν τα ξεφορτώθηκα δυστυχώς. Ούτε από τη σχολή, ούτε από τη ζωή μου γενικά. Βλέπετε ακόμα και μέσα στα παιχνίδια το βλέπω. Στα παιχνίδια, στη σχολή, στα όνειρά μου, παντού. Τώρα εδώ μέσα που μπήκα δεν ξέρω πώς βγαίνω. Λογικά θα ανοίξει μόνο του κάποια στιγμή. Δηλαδή θα περιμένει το παιχνίδι να τριγυρίσω λίγο εδώ μέσα και κάποια στιγμή θα μου το ανοίξει. Σωστά. Έχει εδώ το F. Τι να σημαίνει το F, ρε φίλε? Ναι, το άκουσα. Α, κάθε φορά που σβήνω το φακό. Ωραία, λέει τον έθαψα, λέει concrete. Τον έθαψα σε τέτοιο, σε τσιμέντο. Το άκουσες?
προχωρήσει έτσι μπέντο. Μια χαρά. Voice, ναι. I hear some from the dark, ναι, και εγώ τους ακούω. Αλλά θέλω να βγω από εδώ, δεν μ' αρέσει. Go to the voice. The voice, παιδιά, το show, τηλεοπτικό show. Τώρα δεν ξέρω τι γίνεται. Πάντως να αποχωρήσω δεν μπορώ, έχει μπει αυτό το πράγμα εδώ μπροστά. Είναι πολύ αδιαστικό, μοιάζει λίγο με αυτό το... στο Minecraft, αυτό το υλικό που έχει ο Nether. Αλλά με texture pack, φαινόταν έτσι. Είχα βάλει ένα texture pack και φαινόταν ακριβώς έτσι, όπως εκεί πέρα, στην πόρτα. Κάνα τα φώτα τα θέλω. Πόσο αποχωρώ ένας θεός ξέρει, αλήθεια. Α, αυτό δεν το δω. He doesn't like light. Ναι, αυτό το έχω καταλάβει. Και αυτός είναι και ο λόγος που ανοίγω συνέχεια τα φώτα μου όταν τα ανοίγω. Αυτό γίνεται όλο και πιο τρομακτικό σου πάει. Πιστεύω ότι θα μου πεταχτεί μπροστά αυτό κάποια στιγμή. Ω, φύγε μεγάλε, φύγε. Φύγε σε παρακαλώ, φύγε. Εγώ το λέω, θα μου πεταχτεί τώρα στη μούτρα. Θα μου πεταχτεί και θα ουρλιάξω. Και θα μ' ακούω. Τι κάνει? Κάθεται και χείρι. Όχι, χείρι, φοράει. Τι είναι αυτός? Οκ, δεν κλείνουμε το φώτα. Ναι, γιατί πλησιάζω? Γιατί το κάνω αυτό γενικά? Παίζω εγώ με την τύχη μου. Ναι, όχι, ας το δω. Ναι, λοιπόν, ξέρεις κάτι, ανατσιάζω λίγο. Εδώ μέσα τι έχουμε? Έχουμε μια λεκάνη, δεν έχει κάτι. Εδώ μέσα, μη μου κλείνετε τα φώτα. Ναι, η αλήθεια είναι ότι έχω κολλήσει λίγο τώρα. Έχω ξεχάσει κάτι έπρεπε να κάνω εξ αρχής. Βασικά μου έλεγε να βρω το family, το album, το οποίο το βρήκα και έλεγε και κάτι τέτοιο έλεγε. Και μόλις προσπάθησα να το κάνω αυτό, έχει μπει αυτό το πράγμα μπροστά, δεν μπορώ να φύγω. Τώρα, από εδώ πήγαμε, από εδώ στα αριστερά είναι αυτός που έχει πεθάνει και πέρα στη λεκάνη. Λογικά είμαι εγώ μετά από 3 σερί τέτοια. Ναι, ήθελα να πω είμαι μετά από 3 σερί καφέδες, ξέρω εγώ, και τυρόπιτα μαζί. Και κάπως έτσι θα ήμουν. Το έχω κάνει βασικά αυτό με 2 καφέδες και τυρόπιτα. Κάπως έτσι πήγε. Πραγματικά έχω κολλήσει άσχημα. Δεν ξέρω τι να κάνω. Εδώ μέσα το ανοίξαμε, δεν έχει τίποτα.